χάνεις πελάτες που ενδιαφερόντουσαν να μάθουν περισσότερα για την υπηρεσία σου, χωρίς να το ξέρεις. Είμαι ο Ξουριάς Γιώργος, ασχολούμαι με το marketing και τις πωλήσεις και είμαστε η Excellent Agency. Αν έχεις και εσύ Google My Business, δηλαδή η επιχείρησή σου φαίνεται στους χάρτες της Google, μπορείς πολύ εύκολα να ανακαλύψεις τα στατιστικά της απόδοσης, πατώντας πάνω τους από το συγκεκριμένο σημείο του προφίλ. Εκεί πέρα μπορείς να βρεις μια επιλογή που λέγεται επισκέψεις στον ιστότοπο. Αν αυτό το νουμεράκι είναι μεγάλο και σε αυτό το νούμερο εσύ έχεις κάποια σελίδα διαφορετική από το website σου, τότε πρέπει να αρχίσεις να προβληματίζεσαι. Συνήθως παρατηρούμε οδηγούς αναζήτησης ή social media αντί για το link του website εφόσον δεν υπάρχει. Τώρα, αυτό στην πράξη τι σημαίνει? Όταν κάποιος βρίσκει το προφίλ σου και πατάει στο σελίδα, οδηγείται στα social media ή στους οδηγούς αναζήτησης αντί για το website σου. Έτσι, χάνεις κάτι πολύ σημαντικό. Όλοι αυτοί που πάτησαν αυτή την ιστοσελίδα μπήκαν μέσα, αλλά δεν βρήκαν αυτό που περίμεναν να δουν, έφυγαν. Δεν μπορείς να συλλέξεις στατιστικά, δεν μπορείς να συλλέξεις φόρμες επικοινωνίας και φυσικά δεν ξέρεις τι θα έκαναν αυτοί οι άνθρωποι μέσα στο website σου, ώστε μετά να μπορέσεις να το εξελίξεις και να βελτιώσεις την όλη διαδικασία. Με λίγα λόγια, δεν έχεις τον έλεγχο της εμπειρίας του πελάτη και δεν θα μάθεις ποτέ τι θα έκαναν αυτοί οι άνθρωποι μετά το κλικ. Αν δεν έχεις ιστοσελίδα, τότε στείλε μας ένα μήνυμα. Δεν θα σου δημιουργήσουμε απλά μία, θα δημιουργήσουμε ένα πολιτή που θα κάνει τους επισκέπτες πελάτες για την επιχείρησή σου.